Σας καλωσορίζω σε ένα ακόμα βίντεο του Εικαστικού Καφενείου. Θα δούμε σήμερα πως μια έξυπνη παλέτα για τα ακριλικά. Τι κάνουμε λοιπόν? Έχω εδώ ένα κουτί πλαστικό τύφου τάπερ. Μπορεί να μην είναι κουτί το δικό σας, μπορεί να είναι σκαφάκι από αυτά τα φελιζόλ, οτιδήποτε. Βάζω στο βάθος κουζινόχαρτο. Το βρέχω καλά. Αυτό είναι για να μην σας στεγνώνουν γρήγορα τα ακριλικά χρώματα, ή αν δεν έχετε ολοκληρώσει το έργο σας, θέλετε να συνεχίσετε την άλλη μέρα, θα δείτε τι θα κάνω στο τέλος. Βρέχω καλά το κουζινόχαρτο, να είναι αρκετά υγρό δηλαδή. Το κάνω με ένα σπρέι για να μπορώ να ελέγξω λίγο το νερό. Στη συνέχεια βάζω από πάνω ένα χαρτί ριζόχαρτο. Εάν δεν έχετε ριζόχαρτο, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και λαδόκολλο που μαγειρεύουμε. Έτσι. Αυτό τώρα να το πιάσετε εδώ, έχει μια υγρασία. Το ξαναβρέχω και αυτό λίγο από πάνω. Θα αισθάνεστε ότι μαγειρεύετε. Και βάζω τα χρώματά μου. Τώρα εγώ βάζω δύο χρώματα απλώς για να σας δείξω τη διαδικασία. Καλό είναι τα χρώματα στην παλέτα, όπως ήδη ξέρετε οι περισσότεροι, τα βάζουμε στη σειρά και όχι άλλα-ντάλλον, και τα βάζουμε γύρω-γύρω για να μπορούμε να δημιουργούμε τις αποχρώσεις στο κέντρο. Δουλεύω εδώ στο κέντρο, κάνω τις αποχρώσεις μου. Εντάξει, εγώ τώρα απλώς το κάνω αυτό για να δείτε τη διαδικασία. Και βεβαίως, αν έχω τελειώσει το έργο μου κάποια στιγμή, το βγάζω όλο αυτό όπως είναι, μαζί με το από κάτω, το διπλώνω, το πετάω και τέλος. Και είναι όλα πεντακάθαρα. Και εάν όμως θέλω να το αφήσω λίγο για να συνεχίσω αργότερα το έργο μου, τι κάνω? Προσθέτω, όπως είναι υγρό, και ένα αλουμινόχαρτο εδώ, το κλείνω και το βάζω στο ψυγείο. Και μετά το ανοίγω και συνεχίζω τη δουλειά μου. Και όταν τελειώσω λοιπόν, τώρα μπορούμε να το δείξουμε, τα μαζεύω όλα έτσι, τα πετάω και έχω μια πεντακάθαρη βάση για παλέτα. Τέλος. Τέλειο.